Μια κρυφή παραλία, ένας κρυφός παράδεισος. Δεν το πιστεύεις ότι είναι μόλις 2 ώρες από την Αθήνα. Δεν φτάνει το αυτοκίνητο, γι' αυτό είναι παράδεισος. Περπάτημα, θα ανέβουμε στα βράχια, θα το απολαύσουμε. Φύγαμε μια περιπέτεια. Και όπως καταλαβαίνετε με την περίπτωσή μου, σιγά μην ήταν αυτή μια νορμάλ μονοήμερη εκδρομή στην Εύη. Για Πάτρα από εδώ. Καλαμπάκα. Για Γαστούνι από εδώ. Ζήτω τα Χανιά, παιδιά. Έλα η Χιλιάδου. Δεν έχω ειστήριο. Γιατί ψαρεύετε τη σύνταξη τώρα. Κανα κορίτσι ωραίο, τίποτα. Κορίτσι, κανα καλό κορίτσι. Να ζήσει η νύφη και ο γαμπρός, παιδιά. Να είστε καλά. Λες εδώ είμαι, Θεέ μου, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Ένα καλοκαιρινό πάρτι ήταν αυτή η εκδρομή. Αλλά ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Πας ξύλος. Ξεκινάω το πρωί από την Αθήνα με το τρένο και σε 1 ώρα και κάτι βρίσκομαι στη Χαλκίδα. Από τις ελάχιστες φορές που είμαι στην ώρα μου. Από τις ελάχιστες. Ένα θαύμα. Κακά τα ψέματα, το τρένο μου αρέσει πάρα πολύ. Άνετο, χαλαρό το ταξίδι σου, σε 1 ώρα και κάτι είσαι στη Χαλκίδα και κλείνεις και πάρα πολύ εύκολα τα ειστήριά σου. Δηλαδή, μπαίνεις λάπτοπ, μπαίνεις στο κινητό σου και κλείνεις τα ειστήρια για το τρένο. Εγώ τα κλείσα τις προάλλες. Δείτε πώς. Flashback. Ο Πέτρος Κουμπλής γεννήθηκε ένα πρωινό του Αυγούστου. Από μικρός. Ναι, όχι τόσο πίσω στο χρόνο, χθες προχθές. Βεράντα, μπρίλι, λάπτοπ και μπαίνω στη σελίδα της Τρενοσέ. Εύκολα και γρήγορα διαλέγω το δρομολογιό μου. Χαλκίδα εγώ, οκ. Διαλέγω και ποια θέση θέλω. Και έχω επιλογή PayPal. Να πληρώσω δηλαδή ηλεκτρονικώς με τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια μέσω PayPal. Είναι και στα ελληνικά πια η PayPal. Τσακ μπαμ, μέσα σε 2 λεπτά έχω κανονίσει τα πάντα. Το κλείσαμε, Μπρίλι, το κλείσαμε. Πάμε Χαλκίδα. Πάμε Χαλκίδα για βόλτες. Εντάξει, τρελό στυλοτύπος, το παίζω cool γιατί η Χαλκίδα είναι πραγματικά χαλαρή πόλη, είναι η πύλη στο νησί της Εύβοιας και κλασική καλοκαιρινή βόλτα των Αθηναίων. Ναι, οκ, το ξέρουμε, τα τρελά νερά της Χαλκίδας, δηλαδή 6 ώρες από τη μία, 6 ώρες από την άλλη, 8 λεπτά ήρεμα, μετά έχει και άλλες παραμέτρους, έχει να κάνει με τη σελίνα, τρελό πράγμα. Είναι τρελή κατάσταση, είναι το δεύτερο πιο τρελό πράγμα που ξέρω σε αυτόν τον κόσμο. Το πιο τρελό πράγμα που ξέρω είναι το βλέμμα της Μπρίλης όταν της κρατάω το παιχνίδι της. Και εδώ στη Χαλκίδα συναντώ το φιλαράκι μου τον Πάνο. Έλα Πανώ, τι κάνεις φιλέ, πού είσαι, σε περιμένουμε. Οκ, ναι. Όχι Πάνο μου, δεν μπορούμε να περιμένουμε περισσότερο, έχουμε γύρισμα. Έχουμε γύρισμα. Κάμερες, συνεργεία, πράγματα. Έλα, αγόρι μου, έλα, έχουμε γύρισμα. Έγινε Πανούλη, τα λέμε, φιλέ. Ο Πάνος ξέρει απ' έξω και ανακατοτά την Εύβοια. Και ο tour operator φέρνει κόσμο στο νησί. Σήμερα λοιπόν είμαστε έτοιμοι να κάνουμε κάτι απίστευτα extreme. Θα ξεκινήσουμε με μια κάθετη ορειβασία σε ένα βουνό και αφού περάσουμε από πίσω θα μπούμε σε ένα σπήλαιο με κατάδυση περίπου στα 100-150 μέτρα βάθος, όχι πάρα πολύ, θα κινηθούμε λίγο έτσι safe, αλλά ταυτόχρονα adventure. Το δεκατριανό μου είναι. Ανεβαίνουμε το βουνό και σε 1 ώρα και κάτι θα βρισκόμαστε από την πλευρά του Αιγαίου στη μαγευτική παραλία της Χιλιαδούς. Και από εκεί μισή ώρα περπάτημα, ανάβαση για να βγούμε στον κρυφό Παράδεισο. Μια από τις ωραιότερες άγνωστες παραλίες της Ελλάδας. Δεν άκουσα πως είπατε, ορίστε. Στη Χιλιαδού δεν μου είπατε πως είστε. Και σε λίγο φτάνουμε στη Χιλιαδού. Και στη Χιλιαδού αμέσως καταλαβαίνεις πως από εδώ και πέρα μπαίνεις σε έναν άλλο κόσμο. Περνάμε την παραλία των γυμνιστών. Ναι, εδώ κατεβάζουμε την κάμερα. Και θα ανέβουμε όλο αυτό εδώ το κομμάτι για να βγούμε στην κρυφή μας παραλία.
Ακολουθούμε το μονοπάτι και στα δεξιά μας αρχίζει να φαίνεται αυτή η απίστευτη παραλία. Και νάτι η πρώτη εικόνα από ψηλά. Και φτάσαμε. Κι όντως αυτό που αντικρίζουμε είναι μαγικό. Αυτό είναι το Ανεμάκι ή Δαμιανός, γιατί κάποτε εδώ ζούσε ένας ερημίτης που λεγόταν Δαμιανός. Σήμερα απειροελάχιστοι ψαγμένοι κατασκηνωτές φτάνουν εδώ. Και είναι εκείνοι που ανακαλύπτουν και το άλλο μυστικό της παραλίας, τη σπηλιά. Αυτό παίζει να είναι ένα από τα πιο ρομαντικά σποτ που έχω δει ποτέ. Αυτή η παραλία παραμένει ανέγκυχτη ακόμα γιατί θέλει ή πολύ και επίπονο περπάτημα ή σκάφος. Αυτή η πλευρά της Σέβιας που βλέπει Αιγαίο έχει απίστευτες παραλίες. Κοιτάξτε νερά, κοιτάξτε τι υπάρχει εδώ. Ναι, ωραία τα λες φίλε μου, αλλά τώρα μάλλον είναι ώρα για φαΐ, Γεια μας παιδιά, να είμαστε καλά. Καλώς βρεθήκαμε. Και καταλήγουμε δίπλα από τη Χαλκίδα στη Νέα Αρτάκη, στην περιοχή που φημίζεται για τα ουζερί. Ηλιοβασίλεμα με όλη την παρέα. Ιδανικό φινάλε μιας πραγματικά γεμάτης μέρας. Περπατήσαμε παιδιά τόσα χιλιόμετρα, δεν θα φάμε. Εννοείται, μόνο Γιατί λέτε τώρα. Και κλείνουμε και επιτόπου από το κινητό και τα εισιτήρια επιστροφής. Βλέπω εισιτήρια. Έχει τρένο Αθήνα, 10:30 κλείνω εισιτήρια τώρα. Η γνωστή διαδικασία. Μπαίνουμε στην εφαρμογή της Τρένοσέ. Βρίσκουμε το δρομολόγιο που θέλουμε, κλείνουμε θέση και πληρώνουμε με ασφάλεια πολύ γρήγορα και εύκολα μέσω PayPal. Θα κλείσαμε τα εισιτήρια παιδιά, το έχω, μια χαρά. Γεια μας! Και καλή αντάμωση στην επόμενη βόλτα.